Η μασκότ των Ολυμπιακών Αγώνων δίνει το σύνθημα έναρξης για τους φετινούς Ολυμπιακούς που σίγουρα θα μείνουν στην ιστορία. Η πανδημία ρίχνει βαριά τη σκιά της και το Τόκιο δεν μοιάζει σε τίποτα με μια πόλη που γιορτάζει. I'm still excited. I'm trying to be very hopeful, even though we can't go to any of the events. Στην Ιαπωνική πρωτεύουσα ήδη φτάνουν και οι πρώτοι επίσημοι καλεσμένοι, με την Τζιλ Μπάιντεν να κάνει την αρχή ως η επικεφαλής της Αμερικανικής αποστολής. The Olympic spirit brings out humanity's best. Teamwork and solidarity, talent, tolerance. It inspires and unifies us in troubled times. Η Ιαπωνία βρίσκεται αντιμέτωπη με τη ραγδαία έξαρση των κρουσμάτων και σε 24 ώρες καταγράφει 4.933 νέα κρούσματα. Τουλάχιστον 91 κρούσματα εντοπίζονται πλέον σε αθλητές, εργαζόμενους και εθελοντές στην παραμονή έναρξης των Ολυμπιακών Αγώνων. Anyway, the biggest solution is anyway stop the Olympic Games. Έξω από το Διεθνές Κέντρο Τύπου τα μέτρα ασφαλείας είναι αυστηρά. Οι δημοσιογράφοι για να εισέλθουν περνούν απάνω τους ελέγχους, με μέλη του στρατού να ελέγχουν ακόμη και τα οχήματά τους αλλά και τις αποσκευές τους. Ενώ οι έλεγχοι θερμοκρασίας σώματος είναι συνεχής. The managing of the games, while at the same time taking all possible measures against COVID-19, is a far from easy task. Οι πολίτες όμως διαδηλώνουν κατά της διεξαγωγής των αγώνων υπό το φόβο ότι θα αποτελέσουν εστία υπερμετάδοσης. We're doing our utmost not to bring any risk to the Japanese people. Η Ιαπωνία, πέρα από τον πονοκέφαλο του κορονοϊού, είναι αντιμέτωπη και με ένα νέο σκάνδαλο. Ο νέος καλλιτεχνικός διευθυντής της τελετής έναρξης απολύεται μετά από σχόλια για το ολοκαύτωμα. Είναι ο δεύτερος, καθώς και ο προκατοχός του είχε αποπεμφθεί για σεξιστικά σχόλια. Και η αντίστροφη μέτρηση για την τελετή έναρξης των αγώνων ξεκινά.